Μετά τον αγιασμό θα πάρουμε βιβλία, θα πάμε σπίτι, θα κλαίμε με ηρεμία. Τέλος, τέλος η παραλία. Όλοι αύριο στα σχολεία θα ξεκινήσουν τα 7 ώρα και θα μου πέσει η ψυχολογία και δεν μου άρεσε η ιστορία. Στην τάξη θα κοιμάμαι με ηρεμία, οι συμμαθητές μου δεν θα κάνουν φασαρία. Τέλος, τέλος η παραλία. Όλοι αύριο στα σχολεία θα ξεκινήσουν τα 7 ώρα και θα μου πέσει η ψυχολογία και δεν μου άρεσε η ιστορία. Στην τάξη θα κοιμάμαι με ηρεμία, οι συμμαθητές μου δεν θα κάνουν φασαρία. Τέλος, τέλος η παραλία. Όλοι αύριο στα σχολεία στα διαγωνίσματα θα παίρνω 1-3. Θα το μαθαίνουν οι γονείς μου και θα χάνουν την ισορροπία. Θα μου το βάζει στον έλεγχο, συγγνώμη ρε κυρία, παρακαλώ μη με βάλετε με το ένα πόδι στη γωνία. Αχ μωρέ κυρία. Αχ μωρέ κυρία.